Πολιτικά δεν θέλω να πω πολλά πράγματα. Θέλω να καλωσορίσω τα νέα μέλη στην ομάδα μας. Τα δύο παιδιά που είναι εδώ σήμερα, τους δύο φοιτητές, τον Χρήστο και τον Αντώνη. Επίσης θέλω να καλωσορίσω στην ομάδα μας τον Παύλο τον Όντα, ο οποίος για επαγγελματικούς λόγους δεν είναι εδώ σήμερα, αλλά μας έκανε τη μεγάλη τιμή στην ουσία να καταδεχτεί να παίξει μπάσκετ σε αυτή την κατηγορία και να μας βοηθήσει ούτως ώστε να εκπληρώσουμε τους στόχους μας. Είναι μεγάλη τιμή, πιστεύω, για όλους μας να κάνουμε προπόνηση μαζί με τον Παύλο, ο οποίος έχει παίξει μέχρι και στην Α1. Δεν θα μακρολογήσω, θα πω μόνο ότι η προσπάθεια που ξεκίνησαμε πέρυσι δείχνει ότι οδηγεί κάπου, αλλά με την προϋπόθεση να μην χαλαρώσουμε και να συνεχίσουμε με την ίδια σοβαρότητα αυτή την προσπάθεια καθημερινά, που είναι πάρα πολύ δύσκολη τις εποχές που ζούμε. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω και τον Ηλία τον Παλή, ο οποίος για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά έμεινε στην ομάδα μας και ευχόμαστε να μείνει και άλλα χρόνια και να συνεχίσει με τον ίδιο ζήλο όπως πέρσι την πολύ ωραία προσπάθεια αυτή που κάνουμε. Αυτά.